Ναι, ναι. Αυτό δεν είναι έτσι επιβαρυντικό για σας? Δηλαδή, γιατί όσο και να πεις, οι άνθρωποι που έρχονται εδώ, οι επισκέπτες, λίγο θέλουν να μιλήσουν, λίγο έχουν και κάποιες ανάγκες και τα κρεβάτια τους και το φαγητό τους. Και... Ναι. Είναι για σας μια επιβάρηση. Είναι μέσα στο πνεύμα της ζωής του μοναχού. Γιατί ο κόσμος ιδιαίτερα στις μέρες μας έχει ανάγκη από έναν αναβαπτισμό πνευματικό. Και οπωσδήποτε κάνουμε κι εμείς υπομονή και προσπαθούμε οτιδήποτε να προσφέρουμε, γιατί οι άνθρωποι είναι ταλαιπωρημένοι ψυχολογικά. Αυτός ο τρόπος ζωής που ζουν ιδιαίτερα μέσα στις πόλεις είναι ανυπόφορος. Έχει δύναμη ο τόπος αυτός. Υπάρχει εδώ ένα μικροκλίμα, θα λέγαμε, πνευματικό. Ένα περιβάλλον το οποίο υποβάλλει τον άνθρωπο και τον εμπνέει οπωσδήποτε, τον αναπαύει, τον ξεκουράζει. Όχι μόνο τον κόσμο αλλά και εμάς.